τώρα έγινε ρε μαλάκα. Τι έκανες ρε φίλε! Το τράβηξες! Με τράβει, μας τράβει. Εγώ έγινα μου σκιωρό. Θα σε γαμίσει δεν μας τράβηξε με το ποτό μπάνιο που κάνει. Ξαναπαίρνε ρε μαλάκα, σιγά το πράγμα. Σιγά μου ξαναπεράσω. Να παράεις, δεν σε φέρνα. Από εδώ και πέρα όλο τέτοια θα έχει. Πάμε, βαράτε. Μπορεί να έχει και κάνα πατρί. Ένικο. Θα έχουν θέμα με αυτό. Τι θέμα ρε. Έλα, στη γνώση. Μάτς και τη μέρα μου. Όλα άκου να δουλεύουν τα κέτα νερά. Γιατί βάζεις